Μετά τον θάνατο της γυναίκας μου, αισθανόμουν ότι έπρεπε να κάνω ένα άλλο ζωή. Το Πασόκ ανακοίνωσε και το Δήμο Θεσσαλονίκης στην υποψηφιότητα του Γιάννη Βουτάρη. Καλή επιτυχία στον κοινό μας αγώνα. Να έχει ζώνες παιδικές, να έχει ζώνες μεγαλύτερες, να έχει ζώνες πορνό, γιατί όχι. Το χέρι μου το δίνω σε σοβαρούς ανθρώπους. Φταμιακή θα την έχεις. Το βουλευτικό δήμαρχο, γιατί αρνείστε και κρύβεστε ότι είστε υποψήφιος του μνημονίου? Θεωρείται θετικό το έργο του κ. Παπαγεωργόπουλου. Δεν την πουλάμε την Ελλάδα. Πρέπει αυτό να το πούνε όλοι οι Έλληνες. Η συντηρητική πόλη είναι αυτή η οποία δεν θέλει να αλλάξει απολύτως τίποτα από αυτό που είναι. Φαντάσου να γίνεις και δήμαρχο το Κοντινάς. Πώς θα βοηθήσω τον άλλον, αν με το παράδειγμά μου δεν του δείξω να καταλάβει ότι έχει ελπίδα. Τα μπέλια στην Κρήτη, στη Σαντορίνη, αυτά γίνανε σε περίοδο μεγάλου πιότου, ας πούμε. Πρόστιμα.